Αχ, χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθες να σου γνωρίσω από εδώ την Γκέλη. Η Γκέλη. Το μωρό μου δεν είναι αξιαγάπητη. Ναι, πολύ αξιαγάπητη. Και κοινωνική, τρελαίνεται να γνωρίζει καινούριο κόσμο. Κι εγώ τρελαίνομαι για κοινωνικότητα. Γίτσε. Και δεν είναι καθόλου, πολύ λίγο. Αχ, και μη δώσει σημασία στο σπίτι, δεν πρόλαβα να καθαρίσω, έχει λίγη, πολύ λίγη σκόνη. Λίγη, ναι. Είσαι καλά? Καλά, ναι. Τι θα έλεγες να παραγγείλουμε? Έχω τρομερή όρεξη να παραγγείλουμε κάτι ιδιαίτερο. Κάτι απλό ίσως. Κοίτα, εγώ σκεφτόμουν να πάρουμε από ένα ασιάτικο. Έχει τρομερό σουσί, γαρίδες, σάλτσες. Μ' αρέσει πάρα πολύ να δοκιμάζω νέες κουζίνες. Εσένα? Ναι, κι εγώ πολύ ανοιχτός άνθρωπος. Και μετά έχω φτιάξει ένα γλυκό τέλειο. Γλυκό. Dubai Chocolate με φιστίκι να λιώνει στο στόμα. Πολύ φιστίκι. Φιστίκι παντού. Να σου φέρω να δοκιμάσεις ένα κομμάτι? Όχι, δηλαδή, ναι, θα δοκιμάσω, αλλά όχι ακόμα, έτσι θέλω να το χωνέψω λίγο, έτσι συναισθηματικά να το ζήσω. Μήπως δεν αισθάνεσαι καλά? Όχι, απλά το σώμα μου λίγο έτσι ενθουσιάστηκε πριν από μένα. Ξέρω τι χρειάζεσαι. Καθαρό αέρα. Καθαρό αέρα. Έχει ένα πάρκο εδώ δίπλα με πράσινο γρασίδι, λουλούδια, δέντρα. Θα νιώσεις αμέσως πολύ καλύτερα. Πάρκο. Άσε, τα έχω ήδη παίξει. Τι εννοείς? Η Κέλλη ήταν αξιαγάπητη, η σκόνη ήταν λίγη, φιστίκι παντού, πάρκο με λουλούδια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, χάρηκα που σε γνώρισα. Μην αφήσεις την αλλεργία να γράψει το σενάριο του επόμενου ραντεβού σου. Ενημερώσου και μίλα με τον αλλεργιολόγο σου.